Τα καταστήματα στον πιο εμπορικό δρόμο της Αθήνας, στην Ερμού, είναι άδεια, όπως θα δείτε και εσείς σε απευθεία σύνδεση. Ενώ ο Βασίλης Πανέκαλο μεσημέρι, κανονικά αποφάσισε η κυβέρνηση ότι θα λειτουργήσουν οι λαϊκές αγορές το Σάββατο σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Να δώσουμε λίγο το κλίμα όμως που επικρατεί. Πρώτα να δώσουμε λίγο το κλίμα που επικρατεί εδώ στην Ερμού, η οποία είναι Δευτέρα, αλλά μοιάζει να είναι Κυριακή, εν αντιθέσει με την Κυριακή που έμοιαζε με Δευτέρα. Τι εννοώ, την Κυριακή είχε πάρα πολύ κίνηση στην Ερμού, όπως λέγανε και οι έμποροι. Σήμερα η εικόνα είναι πάρα πολύ ποτονική. Το click away δεν λειτουργεί, λένε οι έμποροι, και φαίνεται και στην εικόνα αυτό. Λέει και στην αυτοί που βγαίνουν να κάνουν τα ψώνια τους, δηλαδή να παραλάβουν αυτά που έχουν παραγγείλει ηλεκτρονικά, ή κάποιοι να κάνουν και τα ψώνια τους δια της πλαγίας. Αυτό όμως που έχει σημασία και αυτό που εξηγούν οι έμποροι είναι πως αυτό το σύστημα δεν λειτουργεί για τις επιχειρήσεις τους. Είναι δεδομένο πως λιγότερες από 8 στις 10 επιχειρήσεις θα καταφέρουν να κάνουν κάποιο τζίρο στο επόμενο διάστημα μέχρι να επανέλθει ή όποια κανονικότητα επανέλθει, και αυτό θα οδηγήσει σε λουκέτα, μοιραία λένε. Τώρα, για το θέμα των λαϊκών αγορών έγινε πολύ μεγάλη κουβέντα μέσα στο Σαββατοκύριακο, γιατί το Σάββατο υπήρξαν πολύ μεγάλες ουρές έξω από τα σούπερ μάρκετ. Αυτό ανέφερε και ο Πάνος Ταμπουλίδης, ο Γενικός Γραμματέας Εμπορική και Καταναλωτή, από τη συχνότητα του Open στην πρωινή εκπομπή, όπου ανέφερε πως αυτός είναι ένας λόγος έτσι ώστε να ανασταλεί η όποια σκέψη υπήρχε και όποια απόφαση υπήρχε για μη λειτουργία το Σαββατοκύριακο σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη των λαϊκών αγορών. Κάτι το οποίο ανακοινώθηκε πριν από λίγο και από την αναπληρώτρια κυβερνητική εκπρόσωπο.